γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κέικ με τρούφα μέσα, φανταστικό για τον απογευματινό καφέ, είναι το κάτι άλλο. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή μου ή από ποια περιοχή με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Ανάψτε το φούρνο σας στους 160 βαθμούς αντιστάσεις ή 150 βαθμούς αέρα. 6 αυγά σε ένα μπολ. Τα καλά του χωριού υπάρχουν δίκορκα, τα οποία όμως βέβαια είναι σαν ένας κουρκός, έτσι. 6 αυγά, 350 γραμμάρια ζάχαρη. Έτσι είναι, όταν παίρνεις χωριάτικα αυγά, χτυπάμε καλά. Χτυπάμε τόσο μέχρι να αλλάξει λίγο το χρώμα του, έτσι, για να μην μυρίζει το αυγό. Ωραία. Θα βάλουμε το ξύσμα από ένα πορτοκάλι, τον χυμό από ένα πορτοκάλι και συνεχίζουμε. Ένα κουταλάκι του γλυκού βανίλια, εκχύλισμα. Έτσι, αν δεν έχετε θα βάλετε 2 κάψουλες. Μία τσιμπιά αλάτι. ...250 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη, έτσι, εσείς θα το επιλέξετε. ...250 γραμμάρια γάλα. ...600 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Επειδή είναι παραπάνω από μία συσκευασία, εάν δεν έχετε άλλο στο σπίτι μπορείτε να βάλετε 100 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ανακατεύουμε καλά. Αυτό το κέικ είναι πολύ γρήγορο, πολύ εύκολο και σε γενικές γραμμές δεν είναι ακριβό. Ωραία. Θα βάλουμε και 150 γραμμάρια κουβερτούρα, τρούφα. Ανακατεύουμε. Είδατε πόσο εύκολο είναι να γίνει ένα κέικ μέσα σε λίγα λεπτά. Εντάξει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Θα πάρουμε ένα ταψί τριαντάρι, εντάξει, εγώ έχω βάλει βούτυρο γύρω γύρω και στη μέση έχω βάλει λαδόκολλα.
Η λαδόκολλα σε τι θα βοηθήσει? Θα μας βοηθήσει στο να μην έχετε το φόβο να κολλήσει στον πάτο και να χάσετε την ομορφιά ενός κέικ. Έτσι, οπότε το βάζετε και τελειώνει η ιστορία. Λοιπόν, μαζεύουμε και ό,τι έχει μείνει. Το αφήνουμε αυτό στην άκρη. Λοιπόν, πάμε να στρώσουμε λιγάκι. Το βούτυρο θα βοηθήσει να μην σας κολλήσει στα πλάγια. Η λαδόκολλα από κάτω να μην σας κολλήσει στη μέση. Οπότε θα έχετε σίγουρη επιτυχία σε ένα κέικ, τουλάχιστον από θέμα κολλήματος, αλλά σίγουρα και από θέμα γεύσης. Λοιπόν, κάνουμε μία μικρή λακκούβα στη μέση του κέικ για να είναι ίσιο όταν θα ψηθεί. Και αφού είμαστε έτοιμοι, πάμε για ψήσιμο. 150 βαθμούς αέρα για 60-70 λεπτά, 160 αντιστάσεις την ίδια ώρα. Το κέικ μας μόλις βγήκε, θα το αφήσετε να κρυώσει καλά για να μπορέσουμε να το στολίσουμε. Ο χρόνος που σας είπα ψησίματος είναι 60 με 70 λεπτά στους 150 αέρα ή 160 αντιστάσεις. Βέβαια είναι ανάλογα στο φούρνο σας, μπορεί να χρειαστεί και λίγο παραπάνω ή λίγο λιγότερο, τσεκάρετε με ένα ξυλάκι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!